Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι χωριάτικο, εύκολη συνταγή, χωρίς ζύμαμα, χωρίς γάστρα, έτσι απλά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μεγάλο μπολ θα βάλω 700 γραμμάρια κίτρινο αλεύρι, έτσι, είναι το αλεύρι το σταρένιο, έτσι, είναι λίγο πιο κίτρινο από το κανονικό, είναι αυτό που είναι ειδικό για ψωμί. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλουμε 20 γραμμάρια αλάτι, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 2 φακελάκια μαγιά, ανακατεύουμε, 20 γραμμάρια ελαιόλαδο, 750 γραμμάρια χλιαρό νερό. Ανακατεύουμε. Εάν κουράζεστε με το ανακάτεμα με το χέρι με τη σπάτουλα, μπορείτε να το κάνετε και με ένα μιξεράκι χειρός, έτσι. Αλλά δεν χρειάζεται, είναι 1-2 λεπτά, δεν θα χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, όπως είδατε το ανακατέψαμε, εντάξει. Θα πάρουμε μεμβράνη, θα το σκεπάσουμε. Ή με πετσετούλα, όπως θέλετε εσείς, είτε μεμβράνη είτε πετσέτα είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, θα το αφήσετε τώρα μισή ωρίτσα να ξεκουραστεί καλά. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Το αλεύρι είναι 100 γραμμάρια αυτό που βλέπετε. Θα το γυρίσουμε. Και λίγο με το χέρι. Θα το ζυγίσουμε και θα το κόψουμε στη μέση. Το δουλεύουμε λιγάκι. Παίρνουμε το δεύτερο. Διαμορφώνουμε με μία σπάτουλα . Παίρνουμε μία λαδόκολλα . Και τα αφήνουμε στην άκρη. Θα πάρουμε τώρα το άλλο. Θα πάρουμε μία πετσέτα. Θα την απλώσουμε.
Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτό. Θα σκεπάσουμε όπως έχει και θα τα αφήσουμε τουλάχιστον άλλα 25 λεπτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω βάλει 2 αλουμινόχαρτα στο φάρδος του ταψιού. Εντάξει. Θα πάρουμε τώρα το πρώτο, το ψωμάκι, θα το βάλουμε εδώ. Με ένα ξηραφάκι θα χαρακώσουμε θα αφήσουμε αέρα, βλέπετε, θα αφήσουμε αέρα με το σιραπτικό μας. Θα πιάσουμε από τη μία άκρη και από την άλλη. Είναι σημαντικό να αφήσετε κάποιον αέρα, έτσι, γιατί σίγουρα θα φουσκώσει το ψωμί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα το άλλο. Και εφόσον τώρα τα έχουμε πιάσει, θα πάρουμε τα αλουμινόχαρτα και θα τα σκεπάσουμε. Λοιπόν, μόλις πιάσει η θερμοκρασία θα τα βάλουμε να φουρνίσουμε 220 βαθμούς για 20 λεπτά και μετά θα σας δείξω τη συνέχεια. Θα βγάλουμε τα αλουμινόχαρτα, θα ανοίξουμε και τη λαδόκολλα για να συνεχίσουμε το ψήσιμο. Πιάσει στα 18-19 λεπτά, ψήσιμο στους 220 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει, θα περιμένουμε να χτυπήσει το κουδουνάκι, ότι είμαστε στα 20 λεπτά ακριβώς, και θα βγάλουμε τα αλουμινόχαρτα, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά στους 180 βαθμούς και θα συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλα 10 λεπτά. Χτύπησε, ανοίγουμε. Προσεκτικά τραβάμε, κλείνουμε, συνεχίζουμε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις για 10 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, κοντεύουμε να περάσουμε, να πιάσουμε και το δεκάλεπτο που σας είπα. Ειλικρινά δεν έχω δει τι έχει γίνει, θα το δούμε μαζί. Έτσι, περιμένουμε λιγάκι. Σκίζουμε. Λοιπόν, και τώρα θα συνεχίσουμε όπως είμαστε στους 180 βαθμούς μέχρι να πάρουμε ένα ωραίο χρώμα. Λοιπόν, 20 λεπτά ψήσιμο, όπως βλέπετε. Είναι ένας αφρός, να τα φτιάξετε όλοι, είναι πεντανόστιμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!